Και μετά τον αγώνα. Αυτό το βεβαιώνω σίγουρα και αν μη τι άλλο στο Muay Thai αναπτύσσετε κάτι που δεν αναπτύσσετε σε άλλα αθλήματα που έχει να κάνει με το σεβασμό του ενός απέναντι στον άλλο. Πρώτος γύρος λοιπόν. Πάμε ρε Φραντσίσκο! Χέρι μετά, χέρι μετά. Εκεί, πιάστο, μπαίνεις. Έλα, Φραντσίσκο! Μπράβο, Φραντσίσκο! Πάμε, Φραντσίσκο! Σιγά, έτσι. Πες εκεί το κολακοβείς. Σκύβει. Μπαίνεις. Όλα, μπράβο. Δυνατό, κι άλλο. Όλα, μπράβο. Ακόμα δυνατό. Πάμε, Φραντσίσκο! Σιγά, δώσ' και τους αγώνες. Γόνατο. Εξή. Όπλησε το γόνατο, μπαίνει. Εξτόπ. Φιλιά. Γόνατο. Ψηλά τα χέρια, ψηλά. Πάμε, Φραντσίσκο. Κλείνεις, έτσι μπράβο. Κλείνεις. Πάμε ρε Φραντσίσκο. Τίποτα. Αγώνα. Μπράβο, πες τώρα. Κλείνεις αγώνα. Κλείνεις τα χέρια. Αγώνα. Πάμε. Κρατάς. Πάμε. Κρατάς. Φιλιά. Έτσι μπράβο. Φιλιά. Πάμε αγώνα μου τώρα. Πάμε Φραντσίσκο. Μπαίνεις. Μπράβο, βλέπεις άλλο. Το χέρι μετά. Φαίνεται να σκότω στα χέρια. Δυνατά, πάμε κοντρά. Χέρι πόδι. Πες. Έλα Φραντσίσκο. Μπράβο, πες. Αυτό είναι. Κλείσε.